Στην πλήρη απογύμνωση των αστυνομικών υπηρεσιών της Ηπείρου προχωρά το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, καθώς με διαταγή του Αρχηγείου της Ελληνικής Αστυνομίας, η οποία έφτασε σήμερα στις αστυνομικές διευθύνσεις, δίνεται εντολή για μετακίνηση μεγάλου αριθμού αστυνομικών προς τις ακριτικές περιοχές της Θράκης. Ακόμη και αν γίνει δεκτό το επιχείρημα για την ανάγκη ενίσχυσης της δύναμης της Frontex, που έχει την ευθύνη της επιτήρησης της ελληνοτουρκικής μεθορίου για την ανάσχεση του μεταναστευτικού ρεύματος, εύλογα ερωτηματικά δημιουργεί η απόφαση να καλυφθεί από τις αστυνομικές υπηρεσίες του Ηπείρου κατά το 1/4 και πλέον η απαιτούμενη δύναμη. Με δεδομένο μάλιστα πως η Ήπειρος αντιμετωπίζει ως πύλη εξόδου ανάλογα προβλήματα με μετανάστες, ενώ λόγω της γειτνίασής της με την Αλβανία έχει φόρτο για την πάταξη του εμπορίου διακίνησης ναρκωτικών. Συνολικά από όλη την Ελλάδα θα μετακινηθούν 1.800 αστυνομικοί, εκ των οποίων οι 500 από τις 4 αστυνομικές διευθύνσεις της Ηπείρου, με τους 250 να προέρχονται από την αστυνομική διεύθυνση Ιωαννίνων. Την έντονη διαμαρτυρία του για την ευνηδιαστική απόφαση του Υπουργείου, αλλά και για τον τρόπο που αντιμετωπίζονται οι αστυνομικοί υπάλληλοι που καλούνται μέσα σε 2 ημέρες να βρεθούν από τη μία άκρη της Ελλάδας στην άλλη, εξέφρασε ο οργανωτικός γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Αστυνομικών Υπαλλήλων, Γιώργος Παπατσίμπας. Ένα ζήτημα που ακυρώνει πραγματικά τον οικογενειακό και τον εργασιακό τους προγραμματισμό. Μιλάμε για 1.800 άτομα από ολόκληρη την Ελλάδα, για 500 από την Ήπειρο, για 250 άτομα από τον νομό Ιωαννίνων. Εκφράζουμε επίσης την έντονη αγωνία μας και ανησυχία μας, γιατί θα περιέλθουν όλοι αυτοί οι νομοί, ο νομός Ιωαννίνων, ολόκληρη η Ήπειρος, σε δεινή θέση, θα απογυμνωθούν κυριολεκτικά, με αποτέλεσμα την εξασθένιση της αστυνόμευσης, την αύξηση της εγκληματικότητας, την ανασφάλεια των πολιτών, τον κλονισμό γενικά του αισθήματος ασφαλείας της κοινωνίας. Τέλος, θέλω να επισημάνω ότι πραγματοποιούμε αύριο όλοι οι εμπλεκόμενοι, η Ομοσπονδία και οι πρωτοβάθμιες οργανώσεις, συνάντηση στην Αθήνα, όπου θα προσπαθήσουμε να συναντήσουμε την ηγεσία και να εκφράσουμε την αντίθεσή μας και την αγανάκτησή μας για όλα αυτά που συμβαίνουν, αλλά παράλληλα θα αναζητήσουμε και τρόπους αντίδρασης και αντιμετώπισης όλης αυτής της διαμορφούμενης κατάστασης.